Ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και περιπηδημούντων εν την πόλη ταύτη, των νωριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου και των δούλων αυτού, των επιτελούντων την Αγία εορτήν ταύτην και προσφερόντων τα δώρα ταύτα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ υγείας και θείας βοηθείας των μελών του πυροσβεστικού σώματος της πατρίδος ημών, υγείας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών, είπαμε. Της γης και τον εν θαλάσσι και αέρι μακράν και ήλαιος γενού ημιν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Στη θαλάσσιμον του Κυρίου κλείνομαι. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της πανευλογημένης εν δόξου δεσπίνης